δεύτερο σε μέγεθος νησί της Ήμης μετά την Ήμο είναι το Σεσκλή ή τα Σεσκλιά αν προτιμάτε, μια και αποτελούνται από μια συστάδα νησιών με το μεγαλύτερο να έχει έκταση 1,80 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Απέχει από τη Σύμη μισό μίλι και 15 μίλια από τη Ρόδο. Το μεγαλύτερο με το όνομα Σεσκλή, όπως είπαμε, το πλαισιώνουν ο Κουλουντρός όπως βλέπουμε εδώ, το Αρκτικό νήσι, το Τρούμπετο που το βλέπουμε στο βάθος και η Κουτσούμπη. Το Σεσκλή στην αρχαιότητα λεγόταν Τεύτλουσα, ενώ σε μια επιστολή του ο ηγούμενος της Ιεράς Μονής Πανορμήτη Νίκανδρος Φιλάδελφος, που διέμενε εδώ κατά καιρούς με ημερομηνία 13 Ιουνίου του 1869, το αναφέρει και σαν Ασκληπιάδα. Από το 1791 ανήκει στη Μονή, η οποία το αγόρασε από την κοινότητα της Σύμης αντί του ποσού των 2.600 γροσίων. Πάνω στην νησίδα Κουλουντρό, στο ανατολικό άκρο της, υπάρχει τάφος της αρχαίας εποχής που ανήκε σε πολεμιστή, όπως αποδείχθηκε από τα ευρήματα που ανακάλυψε η αρχαιολογική υπηρεσία, παρόλο που ήταν συλλημμένος, μεταξύ των οποίων υπήρχε μπρούτζινη στυλεγγίδα, που είναι ένα όργανο σαν σπάτουλα που χρησιμοποιούσαν οι πολεμιστές για να αφαιρούν το λίπος που είχαν αλείψει το κορμί τους για τις μάχες σώμα με σώμα. Εδώ να πούμε ότι ο Θουκυδίδης αναφέρεται στην αρχαία Τεύτλουσα με αφορμή μια ναυμαχία που έγινε στην περιοχή το 412 π.Χ. κατά τον Πελοποννησιακό πόλεμο, με αρχηγούς το Χαρμίνο από τη μεριά των Αθηναίων και τον Αστίοχο από πλευράς του Λακεδαιμονίων. Στην ναυμαχία αυτή τήθηκαν οι Αθηναίοι χάνοντας 6 πλοία, ενώ οι Λακεδαιμόνιοι έστησαν τρόπαιο στη Σύμη για την νίκη τους αυτή πριν φύγουν για την Κνίδο, και οι Αθηναίοι προσπάθησαν να επισκευάσουν στο Σεσκλή όσα πλοία είχαν πάθει ζημιές, μια και η Σύμη ήταν σύμμαχος των Αθηναίων που την χρησιμοποιούσαν για σκευαποθήκη. Ακόμα μια αναφορά γίνεται για το Σεσκλή από την πριγκίπισσα Άννα Κομνηνή, η οποία ήταν ιατρός και ιστορικός και συνέγραψε το ιστορικό σύγγραμμα Αλεξιάδα για τα γεγονότα από το 1083 έως το 1153 μετά Χριστό. Ήταν κόρη του αυτοκράτορα του Βυζαντίου Αλέξιου του Πρώτου. Εκεί λοιπόν στην Αλεξιάδα αναφέρει μια νικηφόρα ναυμαχία των Βυζαντινών εναντίον των Πισαίων, μετά την οποία ο Βυζαντινός στόλος, όπως γράφει, σταμάτησε στον Ισίδιο Σεύτλο, όπως το αποκαλεί, για το βράδυ και την αυγή αναχώρησε για Ρόδο. Η Σκομισά είναι το λιμάνι του Σεσκλιού και την ελληνιστική εποχή είχε φτάσει σε αξιόλογη ακμή, όπως μαρτυρούν τα βουλιαγμένα κρυπηδώματα και ο αρχαίος οικισμός ερείπια, του οποίου διακρίνονται δεξιά από την είσοδο. Στη ρωμαϊκή εποχή υπάρχει η φήμη ότι αξιωματούχος Ρωμαίος χρησιμοποιούσε το Σεσκλή για παραθερισμό, εκτιμώντας το ήπιο κλίμα και το νερό του. Προς τα δυτικά του νησιού, όπως βλέπουμε εδώ, βρίσκονται τα κελιά που φιλοξενούσαν παλαιότερα τους εργάτες. Αριστερά από το συγκρότημα των κτηρίων, πάνω σε λόφο, είναι χτισμένο το κάστρο του Σεσκλιού από την αρχαία εποχή, το οποίο ανακαίνισαν αργότερα οι Βυζαντινοί. Εδώ βλέπουμε πλάνα από το κάστρο. Στην νησίδα Αρκτικονήσι, που βρίσκεται στο άνοιγμα του λιμανιού, είναι χτισμένη διπλή θολωτή βάρδια, παρόμοια, αλλά μονή διαθέτει ο Κουλουντρός, όπως και το Τρούμπετο, που χρονολογούνται από τη Βυζαντινή και την Ενετική εποχή. Αριστερά, πριν μπούμε στο λιμάνι και απέναντι από τον Κουλουντρό, βρίσκεται η σπηλιά του Δεσπότη, όπως αποκαλείται, που δημιουργήθηκε από τη δραστηριότητα των κυμάτων στο μαλακό έδαφος. Για να φτάσει κανείς εκεί υπάρχει ένα δύσκολο μονοπάτι λόγω των αγκαθωτών θάμνων που φύονται στην περιοχή. Προσφέρει ίσκιο και έχει τη δική της ξεχωριστή γοητεία, όντας αθιάτη σε όσους δεν τη γνωρίζουν. Το όνομά της το πήρε πιθανόν από κάποιο δεσπότη που συνήθιζε να την επισκέπτεται για ξεκούραση και κολύμπη. Στο βάθος φαίνεται ο Κουλουντρός. Τελευταία δημιουργήθηκε αυτοκινητόδρομος που συνδέει την προβλήτα στο λιμάνι μέχρι πάνω τα κελιά των εργατών. Ο δρόμος αυτός, λίγο πάνω από την παραλία της Κομισάς, συναντά το εξοκλήσι του Αγίου Παύλου πριν φύγει στα δυτικά. Εδώ έχουν βρεθεί κατά καιρούς σπασμένες μαρμάρινες πλάκες με επιγραφές και ψηφίσματα, τα κείμενα των οποίων δημοσιεύτηκαν από ξένους ερευνητές του προπερασμένου αιώνα. Αναφέρουμε ενδεικτικά δύο:
Στη μια είναι χαραγμένες οι λέξεις Ηρακλήδης, Ηρακλέους, λείπει υποθέτουμε μια λέξη που συνήθως δήλωνε καταγωγή, και στην άλλη Φίλιος διή Χαριστήριον. Το όνομα το εξοκλήσι το πήρε προς τιμήν του Αποστόλου Παύλου, όπως λέει η παράδοση, ο οποίος προερχόμενος με πλοίο από τα Πάταρα της Μικράς Ασίας για την Κο, σταμάτησε στο Σεσκλή λόγω κακοκαιρίας. Μάλιστα και το θαλάσσιο στενό μεταξύ Σεσκλίου και Σήμης, πάντα όλοι οι χάρτες το αναφέρουν σαν στενό του Αποστόλου Παύλου. Στο νησί είχε το ορμητήριό του και ο ξακουστός πειρατής της Μεσογείου, Μουσλουχεδίν Κούρδογλου, και υπάρχει και σχετική φήμη που λέει ότι εδώ έκρυψε το θησαυρό του. Στους έφορους κάμπους του νησιού, στον πάνω κάμπο και στον κάτω κάμπο, που είναι και ο μεγαλύτερος, καλλιεργούνταν παλαιότερα σιτάρι, κρυθάρι, σουσάμι και διάφορα όσπρια, ενώ κάποιες εποχές φυτεύονταν εκεί και αρκετά οπωροκυπευτικά προϊόντα. Διαθέτει ελαιώνες, σικές και παλαιότερα κλίματα, ενώ στα αυτοφυή πάνω συγκαταλέγονται τα σκίνα, οι σβούροι, δηλαδή οι άγριες ελιές όπως τη λένε στη Σήμη, και τα κέδρα, το μοναδικό μέρος της Σήμης που διαθέτει αυτό το δέντρο. Η Μονή συντηρεί πάνω στο νησί αριθμό ζώων από εγωπρόβατα, τα οποία παλαιότερα ήταν σε μεγάλους αριθμούς. Έχει δύο πηγές, το πάνω νερό στα βορειοδυτικά του νησιού, που θεωρείται καλύτερο όσον αφορά την ποιότητα και τη γεύση, και το κάτω νερό στα ανατολικά. Στο Σεσκλή, όπως είναι γνωστό, έχει απαγορευτεί το κυνήγι της πέρδικας, όπως και στα άλλα νησιά που ανήκουν στη Σήμη. Εδώ βλέπουμε τον κάτω κάμπο. Και εδώ ο πάνω κάμπος. Στον Κουλουντρό, όπως και στο Αρτικονήσι, από το οποίο πήρε και το όνομά του, αλλά και στο νησί Μαρμαρά των Διαβατών, φύεται ένα φυτό που βγάζει ένα κεντρικό κορμό πολύ ελαφρύ που επιπλέει και ονομάζεται Άρτικας, και παλαιότερα οι ψαράδες του νησιού τον έκοβαν σε ισομερή κομμάτια, φτιάχνοντας δεμάτια από 8-10 κορμούς που τα χρησιμοποιούσαν για σημαδούρες στα δίχτυα και στα παραγάδια τους. Με αφορμή το φυτό Άρτικας θα πρέπει να επισημάνουμε ότι τα μικρά νησιά και οι βραχονησίδες έχουν ενδιαφέρουσα χλωρίδα, και μια και αναφερόμαστε στο Αρτικονήσι, σας δείχνουμε ένα μικρό δείγμα της ιδιαίτερης ποικιλομορφίας φυτών που διαθέτει. Ανέκαθεν το Σεσκλή χρησιμοποιήθηκε σαν ενδιάμεσο σταθμός και προσωρινό καταφύγιο στον Παγκόσμιο Πόλεμο. Λόγω των πεντινών του εκτάσεων του νερού και των οποροφόρων δέντρων του, το Σεσκλή από παλιά μπορούσε να διατηρεί ένα αυτόνομο ακμαίο οικισμό, έχοντας επικοινωνία με τη Ρόδο και κυρίως με την Κάμερο που είναι πολύ κοντά. Ένας ψαρότοπος που τον προτιμούσαν ανέκαθεν, όπως και τα νησιά των Διαβατών, αλλά λόγω της απόστασής τους από την πόλη λίγοι το επιχειρούσαν παλαιότερα λόγω των περιορισμένων ικανοτήτων των πλεόμενων τους. Σήμερα είναι ένας προορισμός για τουριστικά ημερόπλια από τη Σήμη και αγαπημένο ησυχαστήριο για σκάφη αναψυχής που προτιμούν τα καθαρά νερά του, ενώ δέχεται μεμονωμένους λάτρες του κάμπινγκ. Το Σεσκλή δεν είναι μόνο η ιστορία που το κάνει έναν ενδιαφέροντα τόπο, αλλά και οι φυσικές ομορφιές του, όπως και η χλωρίδα του στις βραχονησίδες που το περιβάλλουν, και θα πρέπει ειδικά αυτό το τελευταίο να το προσέξουμε σχετικά με την βόσκηση των ζώων.